Απόψε που με 20 χρονών μαζί σας μες στο στάδιο αυτό. Πώς τυχούσε η φλέβα στο λαιμό μου σαν διάλεγα το ρεπερτόριο. Από απόψε θα σας τραγουδήσω και άλλες εποχές θα σας θυμίσω. Και τώρα είμαι εδώ για να γιορτάσω και σαν μικρό παιδί να σας κεράσω το τυχερό κομμάτι της ζωής μου, τις μαγικές στιγμές της μουσικής μου. Και το τραγούδι που άφησα απ' έξω, εκείνο δηλαδή, δεν θα σας παίξω. Του είπα τρυφερά να περιμένει, το στάδιο αυτό δεν του πηγαίνει. Και τώρα εκτεθειμένη πιο πολύ, σας παίρνω μνήμη απ' την ανατολή. Και το ξεμιάλισμά μου από τη δύση μου φτιάχνουν της ψυχής μου το μερδίσμα. Σας ευχαριστώ. Είσαστε μαζί μου απόψε στη γραφή.